Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Δύσκολο το επόμενο διήμερο λόγω των καιρικών συνθήκων, οι οποίες αυξάνουν κατακόρυφα τον κίνδυνο για την εκδήλωση τυχόν πυρκαγιών και στην περιοχή μας. Την ίδια ώρα εξελίσσονται οι κινήσεις της περιφέρειας Πελοποννήσου για την προσαρμογή στα νέα δεδομένα που θέτει η κλιματική αλλαγή. Και με ενδιαφέρον αναμένονται τα όσα πρόκειται να αποτυπωθούν στην 8η περιφερειακή ενημερωτική ημερίδα που θα γίνει στην Καλαμάτα. Μέσα σε όλα και η μάχη για την ακρίβεια και η σταθεροποίηση του ανωδικού ράλι των τιμών. Και πάμε να τα δούμε αναλυτικά. Τροχοπέδι παραμένει η έλλειψη εργαζομένων σε δύο νευραλγικούς κλάβους της οικονομίας, τον τουρισμό και την εστίαση. Η σεζόν ξεκίνησε φέτος με 80.000 κενές θέσεις, με την κυβέρνηση να εξετάζει μέτρα που θα αφορούν και τα επιδόματα ανεργίας. Η έλλειψη εργατικού δυναμικού παραμένει ένα μεγάλο αγκάθι για βασικούς κλάδους της οικονομίας με αιχμή τον τουρισμό και την εστίαση. Κενές θέσεις εργασίας και το πρόβλημα στην εποχικότητα στην εξέβρεση κατάλληλων χεριών, έτσι κατάλληλων μυαλών, ανάλογα με το πώς θα το δει κανείς, είναι διαχρονικό. Μόνο το πρώτο τρίμηνο του έτους και σύμφωνα με τα στοιχεία της Ελστάτ, οι κενές θέσεις εργασίας εκτινάχθηκαν κατά 115,6% στις 70.826 από 32.850 που ήταν το αντίστοιχο τρίμηνο του περασμένου έτους. Γεγονός που αποτελεί τροχοπέδι για την ελληνική οικονομία. Βγήκαν τα επίσημα στοιχεία από το ΣΕΤΕ και τα στοιχεία που βγάλαμε εμείς στο βελτίο τύπου και μιλάμε για 80.000 κενές θέσεις εργασίας είναι στοιχεία που αντλήσαμε από τους εργοδοτικούς φορείς, από το ΣΕΤΕ και από τη ΓΕΣΕΒΕ. Για πολλές επιχειρήσεις ζητούμενο δεν είναι απλά να καλύψουν τις κενές θέσεις, αλλά και να βρουν εργαζομένους με τις κατάλληλες δεξιότητες. Πολλές φορές έχουμε αυτή του είδους τη συζήτηση, ξέρετε, στη δημόσια σφαίρα, οι οποίοι λένε «Α, υπάρχουν τόσοι άνεργοι και ξέρετε κάτι, δεν καλύπτονται και υπάρχουν και τόσες κενές θέσεις εργασίας». Το πρόβλημα εδώ πέρα είναι στο γεγονός ότι χρειάζεται να γίνει δουλειά στον τρόπο με τον οποίο υπάρχει αυτή η λεγόμενη αμοιβαία αμοιβαία σύμπτωση των επιθυμιών. Δηλαδή, από τη μια πλευρά να υπάρχουν ειδικότητες οι οποίες ζητούνται για συγκεκριμένες εργασίες και από την άλλη πλευρά να υπάρχει και η κατάλληλη προσφορά. Ναι. Όλα αυτά την ώρα που βασικοί οικονομικοί δείκτες επιβεβαιώνουν τη δυναμική ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας, η οποία έτρεξε κατά το πρώτο τρίμηνο του έτους με ρυθμό 2,1%. Οι επενδύσεις ανέκαμψαν, παρουσιάζοντας αύξηση 2,9%. Ο δείκτης παραγωγής στις κατασκευές σημείωσε άνοδο της τάξεως του 5% κατά το πρώτο τρίμηνο. Η ιδιωτική οικοδομική δραστηριότητα είχε εκρηκτική άνοδο 77,8% τον μήνα Φεβρουάριο και 44,4% κατά το πρώτο δύο τρίμηνο του έτους, ενώ ο τζίρος των επιχειρήσεων στο σύνολο της οικονομίας σημείωσε αύξηση 16,1% τον Απρίλιο σε ετήσια βάση. Η βελτίωση του οικονομικού κλίματος τον Μάιο με βάση τον δείκτη του ΙΟΒΕ λόγω της ανόδου σε βιομηχανία, κατασκευές και λιανικό εμπόριο, η αξιοσημείωτη αύξηση των μισθών και ημερομισθίων σε βασικούς τομείς της οικονομίας, όπως αυτή καταγράφηκε στα στοιχεία της Ελστάτ, βρίσκουν απέναντί τους τις ελλείψεις εργαζομένων σε βασικούς κλάδους της οικονομίας και κυρίως σε τουρισμό και εστίαση. Ελλείψεις που χρόνο με τον χρόνο διωγγώνονται. Υπό το βάρος της δυσμενούς αυτής εξέλιξης, η κυβέρνηση εξετάζει μέτρα που θα αφορούν και τα επιδόματα ανεργίας, προκειμένου να ενισχυθούν τα κίνητρα για εξέβρεση εργασίας. Αυτά αναμένεται να αφορούν τόσο το επίδομα ανεργίας, όσο και το επίδομα εποχικής απασχόλησης που λαμβάνουν οι εργαζόμενοι σε τουρισμό και εστίαση. Η μόνη λύση για το πρόβλημα να επιστρέψουν οι επαγγελματίες του κλάδου στις δουλειές τους είναι να τους εξασφαλίσει πολιτεία και εργοδότες την αξιοπρεπή διαβίωση τους νεκρούς μήνες. Σοβαρό το ζήτημα αυτό, τουλάχιστον 80.000 κενές θέσεις, και βλέπουμε πως ακριβώς αυτό έχει τη δική του αντανάκλαση στην οικονομία. Επειδή σε λίγο θα δούμε πολλά για τον καιρό και για την κατάσταση που έχει διαμορφωθεί και στην χώρα με αυτό το νέο κύμα ζέστης, είναι δεδομένο ότι η υπόθεση κλιματικής αλλαγής έχει αρχίσει και επηρεάζει τα πάντα. Και αυτή η κλιματική αλλαγή είναι στο επίκεντρο μιας προσπάθειας που γίνεται και από τον πρώτο και δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης. Η Ένωση Περιφερειών, η Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος, η Ελληνική Εταιρεία Περιβάλλοντος και Πολιτισμού Ενώνουν Δυνάμεις και αύριο έχουμε στην Καλαμάτα την ημερίδα με θέμα προσαρμογή της περιφέρειας Πελοποννήσου στην κλιματική αλλαγή. Στην άκρη της τηλεφωνικής μας επικοινωνίας, ο εκπρόσωπος της ΕΝΠΕ Περιφερειάρχης της Δυτικής Ελλάδας, ο κ. Νεκτάριος Φαρμάκης. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Κύριε Φαρμάκη, είναι μια προσπάθεια που τρέχει από την αυτοδιοίκηση προκειμένου και να υπάρξει ευαισθητοποίηση γύρω από τα ζητήματα της κλιματικής αλλαγής, πολύ δε περισσότερο να δούμε πολιτικές οι οποίες θα δώσουν αυτή την ανθεκτικότητα και τη διαφοροποίηση, θα λέει κανείς, σε σχέση με τα έργα που είχαμε στο πρόσφατο παρελθόν και να κάνουμε ακόμα καλύτερες τις πόλεις μας. Ποιες είναι οι στόχευσεις αυριανής ημερίδας, αλλά και αν έχουν αυτή τη στιγμή και οι ίδιες οι περιφέρειες στα χέρια τους εργαλεία ικανά να δώσουν βάθος σε αυτή την πολιτική. Θα προσπαθήσω στα λίγα λεπτά και αφού σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση, θα προσπαθήσω να δώσω το περίγραμμα αυτό ακριβώς που με ρωτήσατε και δεν έχει να κάνει μόνο με την αυριανή ημερίδα. Ξέρετε, η αυριανή ημερίδα
είναι περισσότερο ενημερωτική και φυσικά ένα βήμα ανταλλαγής απόψεων σχετικά με το μεγάλο θέμα των επιπτώσεων της κλιματικής αλλαγής. Η κλιματική αλλαγή δεν αφορά προφανώς μόνο την περιφέρεια Πελοποννήσου, αφορά τις περιφέρειες αλλά και τους δήμους όλης της χώρας. Είναι μεγάλη προτεραιότητα και φυσικά αναφέρεται το δικαίωμα της τοπικής αυτοδιοίκησης να εμπλακεί στο σήμερα αλλά και στο αύριο των πολιτών του τόπου μας όπως αυτοί το δικαιούνται. Έτσι λοιπόν στα πλαίσια αυτής της θεματικής και εν ώψη του έργου που συντονίζει και στηρίζει μεταξύ άλλων και η Ένωση Περιφερειών Ελλάδος, είναι το Adapt in Greece Life IP, γίνεται αυτή η μερίδα εδώ στην Καλαμάτα και πραγματικά θα έχουμε την ευκαιρία να ανταλλάξουμε απόψεις και φυσικά καλές πρακτικές, γιατί όπως πολύ σωστά είπατε δεν είναι μια γενικόλογη και θεωρητική συζήτηση, έχει να κάνει με εργαλεία που έχουμε στη διάθεσή μας, όπως για παράδειγμα έχουμε στη διάθεσή μας στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας και πόσο γνωρίζω θα παρουσιαστούν αύριο και στην περιφέρεια Πελοποννήσου το περιφερειακό σχέδιο για την προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή, το γνωστό ΕΣΚΠΡΑ, που ακριβώς είναι τα αποτελέσματα της μελέτης που προηγήθηκε για να μας δείξει τι θα συμβεί τα επόμενα χρόνια στις περιοχές μας αναφορικά με την κλιματική κρίση. Ενδεικτικά μόνο θα σας πω ότι στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας αναμένεται μια μεσοσταθμική αύξηση 2,5 βαθμών Κελσίου την επόμενη 30ετία, γεγονός που αντιλαμβάνεστε ότι, ξαναλέω, δεν είναι μια θεωρητική συζήτηση, έχει αποτελέσματα. Έχει αποτελέσματα στην παραγωγή, την αγροτική, έχει αποτελέσματα στην ανθεκτικότητα των υποδομών, έχει αποτελέσματα ακόμα στην καθημερινότητα των πολιτών μας και το πώς αυτοί ζουν μέσα στις πόλεις τους. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν πόσο σημαντικό είναι αυτό το σχέδιο να το έχει ως εργαλείο κάθε περιφέρεια και κάθε δήμος, γιατί κάτω από αυτό κρέμονται τοπικά σχέδια αντιμετώπισης της κλιματικής κρίσης και τα σχέδια δεν είναι σχέδια επί χάτου, είναι σχέδια που προβλέπουν συγκεκριμένα έργα, κοστολογημένα έργα, τα οποία προφανώς και θα πρέπει να βρουν χρηματοδότηση από την κεντρική εξουσία ή από ευρωπαϊκά προγράμματα και τα οποία θα λειτουργήσουν ούτως ώστε να μπορέσουμε εμείς σαν τοπικές κοινωνίες και αυτοδιοικήσεις να είμαστε πιο ανθεκτικοί, όπως πολύ σωστά χρησιμοποιήσατε αυτόν τον όρο. Η άλλη πραγματικότητα είναι αυτή που ζει γενικά ο χώρος μας, ο πλανήτης μας. Είχα την ευκαιρία και πριν από λίγο καιρό να το δείτε και από κοντά και να το διαπιστώσετε και με κέρυες και κρίσιμες αναφορές και προτάσεις και στο εξωτερικό και στο Ντουμπάι, αν δεν κάνω λάθος, που είχατε πάει, εκεί όπου τέθηκαν μια σειρά από τέτοια ζητήματα. Όμως αυτή τη στιγμή προφανώς πρέπει να κατανοήσουμε και πρέπει να καταλάβουμε και πρέπει να δούμε και να κάνουμε και πράξη και εμείς οι πολίτες. Ένα πολύ μεγάλο ζήτημα αφορά και εμάς τους πολίτες, το πώς θα κάνουμε και το ζήτημα, πώς θα υπηρετήσουμε ακόμα περισσότερο την αειφορία των περιοχών μας, αλλά και πώς θα μείνουμε και στις ίδιες μας περιοχές. Ξέρουμε πολύ καλά πώς και η περιφέρεια Πελοποννήσου και η περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας αντιμετωπίζουν προβλήματα ερημοποίησης. Θα δούμε, το είπατε πολύ καλά, να αυξάνεται η θερμοκρασία το επόμενο χρονικό διάστημα. Επομένως, όλα αυτά θα επηρεάσουν και την ίδια την οικονομία. Δεν είναι θέμα περιβάλλοντος, είναι θέμα της ίδιας ζωής. Αυτό θέλω να σας πω, ότι δεν είναι μια θεωρητική συζήτηση που θα μαζευτούν 3-4 επιστήμονες και θα πούνε κάποιες θεωρίες. Είναι κάτι το οποίο συμβαίνει και αφορά, έχει αντίκτυπο στην καθημερινότητά μας, στην πραγματική μας ζωή. Και σήμερα να σας πω ότι είχα μια συζήτηση και προχθές πήραμε μια δύσκολη απόφαση στην Περιφερειακή Ενότητα Ηλίας, για παράδειγμα, όπου κληθήκαμε να διαχειριστούμε όλοι μαζί οι συναρμόδιοι φορείς, εγώ, το ΕΒ, Περιφερειακή Ενότητα Ηλίας, συμβούλους, όλες τις αρμόδιες υπηρεσίες, πώς θα διαχειριστούμε την ελλειμματική κατάσταση που υπάρχει στο φράγμα του ποινιού, που ποτίζει χιλιάδες στρέμματα αγροτικής παραγωγής που αυτή τη στιγμή έχουν ανάγκη. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί υπήρχε έλλειμμα νερού. Αυτό λοιπόν δεν είναι κάτι το οποίο αφορά στο μέλλον, αφορά το σήμερα. Και όλα αυτά προφανώς είναι απότοκο της κλιματικής κρίσης. Όπως ένα άλλο ζήτημα είναι η διάβρωση των ακτών. Επίσης πολύ σημαντικό θέμα. Η πρόληψη των δασικών πυρκαγιών. Είμαστε στην καρδιά μιας αντικειμενικής περίοδου και όλοι αντιλαμβανόμαστε τον κίνδυνο που αντιμετωπίζουμε μέρα παραμέρα, αν όχι κάθε μέρα, για το τι συμβαίνει, τι μπορεί να συμβεί αν κάνουμε κάτι λάθος. Αντιλαμβάνονται λοιπόν όλοι, και αυτό είναι το κρίσιμο ζήτημα, το πώς θα εξευρεθούν αυτοί οι πόροι. Και έρχομαι να κάνω, ανοίξω μια παρένθεση και να σας πω ότι η πρότασή μου αναφορικά με αυτό που αναφερθήκατε, που έχει να κάνει με την πρότασή μου στην COP28, δεν είναι τίποτα περισσότερο
από ένα μοντέλο άκλησης σπόρων μέσω από την διεθνώς αναγνωρισμένη πρακτική του carbon farming. Τι είναι το carbon farming? Η μέθοδος που στοχεύει στον εγκλωβισμό ατμοσφαιρικού άνθρακα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αυτό που παράγει ο αγρότης σου μπορεί να αποτελέσει στοιχείο συναλλαγής στα χρηματιστήρια άνθρακα. Άρα σημαίνει πόροι. Αυτοί οι πόροι πηγαίνουν και στον παραγωγό, άρα είναι κίνητρο για να τονώσουμε την παραγωγή μας αφενός, και αφετέρου αυτοί οι πόροι, όπως αντιλαμβάνεστε, μπορούν να αποτελέσουν στοιχείο φορολόγησης και άρα άντλησης δημόσιων πόρων για έργα που έχουν να κάνουν με την κλιματική αλλαγή. Το ένα φέρνει το άλλο, αντιλαμβάνεστε, ότι μόνο αυτή είναι η λύση. Συνέργειες και όλα τα υπόλοιπα αύριο στην ημερίδα. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, κύριε Φαρμάκη. Εγώ καλή συνέχεια και καλή δύναμη. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Αύριο ο Περιφερειάρχης της Δυτικής Ελλάδας, ο Περιφερειάρχης Πελοποννήσου φυσικά και όλοι οι υπόλοιποι θα δώσουν το παρόν στην Καλαμάτα, θα έχουν τη δυνατότητα με διακεκριμένους ομιλητές να μιλήσουν για όλους αυτούς τους σημαντικούς ευάλωτους τομείς, αλλά και να καταθέσουν καινοτόμες τεχνολογίες για την αντιμετώπιση των επιπτώσεων της κλιματικής αλλαγής. Η μερίδα είναι αύριο στις 10:30 το πρωί στο ξενοδοχείο Φιλοξένεια. Πάμε να συνεχίσουμε εμείς. Στη συνέχιση της κυβερνητικής πολιτικής κατά της ακρίβειας εστίασης, ο Πρωθυπουργός στις δηλώσεις του μετά την επίσκεψή του στο Υπουργείο Ανάπτυξης, εκτιμώντας ότι τα μέτρα που ήδη έχουν αρχίσει να εφαρμόζονται θα έχουν μετρήσιμα αποτελέσματα. Το μέτωπο αυτό είναι το κύριο στο οποίο εστιάζει η κυβέρνηση. Τα χθεσινά μαντάτα από τον πληθωρισμό ήταν βεβαίως ευνοϊκά, μια και το Μάιο διαμορφώθηκε στην Ελλάδα στο 2,4%, ενώ στην Ευρωζώνη ανήλθε στο 2,6%. Το πρόβλημα, ωστόσο, δεν έχει καν λυθεί, μια και οι τιμές, ειδικά στα σούπερ μάρκετ, έχουν ανέβει σε δυσθεώρητα επίπεδα. Πάντως δύσκολα τα πράγματα, Μάρα. Τώρα δεν προλαβαίνει να πληρώσει το άλλο πιλάλα. Ο Υπουργός Ανάπτυξης Τάκης Θεοδωρικάκος ανέλαβε προκειμένου να συγκρουστεί με τις παθογένειες της αγοράς και με στρεβλές πρακτικές. Και αυτό είναι ουσιαστικά και το μήνυμα που θέλει ο ίδιος να στείλει. Να κάνουμε ό,τι περνάει από τα χέρια μας για την ομαλή λειτουργία της αγοράς και του ανταγωνισμού των επιχειρήσεων, με βασικό στόχο την αποκλιμάκωση των τιμών και ασφαλώς την ενίσχυση των μέτρων για την αντιμετώπιση της εσχροκέρδειας και οποιονδήποτε προβλημάτων υπάρχουν στην αγορά. Η απόφαση της κυβέρνησης είναι παράταση των μέτρων για την ακρίβεια για ακόμα 6 μήνες, σύμφωνα και με τα όσα ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης κατά την επίσκεψή του στο Υπουργείο Ανάπτυξης. Είναι η συνέχιση όλων των μέτρων που έχει ανακοινώσει η κυβέρνηση το προηγούμενο διάστημα, όλων των έκτακτων μέτρων, για ένα ακόμη εξάμηνο μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου. Πρόκειται για μέτρα που έχει αποδειχθεί ότι συμβάλλουν στην αποκλιμάκωση των τιμών και είμαστε αποφασισμένοι να τα συνεχίσουμε προκειμένου να έχουμε ακόμα καλύτερα αποτελέσματα. Ακόμα είναι παρεμβάσεις που θέλω να τονίσω έχουν αρχίσει να φέρνουν τα πρώτα αποτελέσματα. Τον μήνα Μάιο είχαμε τον 7ο χαμηλότερο πληθωρισμό στην Ευρώπη, κάτω του ευρωπαϊκού μέσου όρου. Και αρχίζουμε πια να βλέπουμε και ενδείξεις αποκλιμάκωσης των τιμών. Ο σκοπός δεν είναι μόνο να μιλάμε για μείωση του πληθωρισμού, κύριε Υπουργέ, αλλά για μείωση των τιμών πια στο ράφι προς όφελος του καταναλωτή. Όπως ανακοίνωσε ο κύριος Θεοδωρικάκος, από την 1η Ιουλίου ενισχύεται και η Δημαία και οι ελεγκτικές υπηρεσίες. Πάμε να δούμε εμείς τώρα το πώς είναι η κίνηση. Το τρίμερο μοιάζει να είναι καυτό γενικά. Ο Έλληνας αναμένεται να αποδράσει. Πολλές περιοχές της Πελοπόννησος στο επίκεντρο. Μαζί μας ο πρόεδρος του Πανελλαδικού Δικτύου Iria Estates, ο κ. Θεμιστοκλής Μπάκας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και Χαλελόπουλε. Τα μηνύματα καλά μοιάζει να είναι. Κάτι θα γίνει. Είναι πραγματικά πάρα πολύ καλά και εγώ θα σας αναφέρω, επειδή είναι η περιοχή σας, η Μεσσηνία και συγκεκριμένα η Καλαμάτα είναι στο επίκεντρο. Ενώ είχαμε 80% ποσοστό που κρατήσουν σε εκείνα που είναι εγγεγραμμένες διαχρόνιες μισθώσεις, τώρα πριν ξεκινήσουμε αυτό το δελτίο, το ποσοστό που κρατήσουν στο 85%. Και σήμερα είναι Τετάρτη, που σημαίνει ότι μέχρι και την Παρασκευή, εγώ θεωρώ πραγματικά θα έχουμε ποσοστά που κρατήσουν άνω του 90-95% όσον αφορά τη Μεσσηνιακή πρωτεύουσα. Αυτό είναι το καλό για την Καλαμάτα. Πάμε να δούμε και τις υπόλοιπες κάρτες γενικά στην υπηρετική Ελλάδα που θα συμβεί, γιατί για όλη την Πελοπόννησο είναι θετικό. Ακριβώς. Δηλαδή, γενικότερα βλέπουμε το εξής: βλέπουμε ότι ο κόσμος επιλέγει τους υπηρετικούς προορισμούς. Ο λόγος είναι οι αυξητικές τάσεις που καταγράφονται στα ακτοπλοϊκά εισιτήρια. Πλέον ο κόσμος επιλέγει ιδιαίτερα τα μεγάλα αστικά κέντρα όπως είναι η Αθήνα, αλλά ακόμα και η Πάτρα. Επιλέγουν προορισμούς που είναι σε μια χιλιομετρική απόσταση 2 με 2,5 ώρες από την κύρια κατοικία τους. Στο αφήσιμο το ναύπλιο βρίσκεται στο 87%. Έχει αυξήσει και αυτό τα ποσοστά προκρατήσεων τις τελευταίες 2 ημέρες. Η Μονεβασιά είναι στο 94% ποσοστό προκρατήσεων. Η Ανατολική Μάνη γενικότερα όμως είναι στο 80%.
ως ποσοστό προκατήσεως της ακίνητας που είναι γραμμένες στις διαχρόνιες μισθώσεις. Το ίτρο της μάνης είναι ήδη στο 100% εδώ και περίπου μία εβδομάδα. Δεν υπάρχει τίποτα αυτή τη στιγμή στο ίτρο της μάνης. Μετά στην ναυπακτία είναι στο 72% και άτος στο 75%, το ξυλόκαστο βιέτης στο 80% και ο νομός Ηλίας, ένας νομός ο οποίος πραγματικά είναι πανέμορφος και πρέπει να τον γνωρίσουμε λίγο περισσότερο, βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο 61%. Δούμε και τις τιμές τώρα. Και οι τιμές μοιάζουν να είναι ικανοποιητικές, θα λέει κανείς. Δηλαδή για ένα τριήμερο στα 266 ευρώ, νομίζω για μια οικογένεια λίγο πολύ. Για ένα σπίτι 80 τετραγωνικά μέτρα στην Καλαμάτα που απέχει περίπου 700 μέτρα από το κέντρο της πόλης. Στον Άφλιο από 269 ευρώ το τρίμηνο συνολικά για τετραμελή οικογένεια, τετραμελή παρέα, για ένα σπίτι το οποίο είναι 100 τετραγωνικά μέτρα, 800 μέτρα από το κέντρο της παλιάς πόλης του Ναυπλίου. Στην Μονοβασιά στο 93% από 290 ευρώ το κόστος για τρεις διανυκτερεύσεις σε ένα κίνδυνο 65 τετραγωνικών μέτρων. Στην Ναυπακτία, και όχι μόνο στην Ναυπακτία, αλλά γενικότερα στην Ναυπακτία, βρισκόμαστε στο 72% από 248 ευρώ το κόστος για τρεις διανυκτερεύσεις σε ένα σπίτι 75 τετραγωνικών μέτρων. Και στο Κιάτο από 185 ευρώ το κόστος για ένα σπίτι το οποίο είναι 90 τετραγωνικά μέτρα, 400 μέτρα από την παραλία, στο 75%. Γενικότερα βλέπουμε όμως, κύριε Καναλόπουλε, ότι οι ποιοτικοί προορισμοί και γενικότερα η Πελοπόννησος φύγεται συνεχώς στο επίκεντρο. Βλέπουμε αφήσει με το ξυλόκαστρο. 80% ποσοστό προκρατήσεων από 245 ευρώ, 3 διανυκτερεύσει για τετραμελή οικογένεια, τετραμελή παρέα σε σπίτι 90 τετραγωνικά μέτρα. Ο οροπός σπουδών στην Αθήνα στο 70% από 176 ευρώ. Το ίδιο του Μάνη, όπως είχα πει και από την αρχή, βρίσκεται στο 100%. Και ο νομός Ηλίας 61% από 221 ευρώ το κόστος για 3 διανυκτερεύσει σε ένα σπίτι στο Κατάκολλο 55 τετραγωνικά μέτρα. Άρα τα δεδομένα είναι καλά, ικανοποιούν. Προφανώς αυτή η κινητικότητα θέλουμε να υπάρξει για το επόμενο χρονικό διάστημα, γιατί εδώ υπάρχουν μια σειρά από ζητήματα. Ότι στα μεγάλα, στα καλά τριήμερα, φαίνεται ότι κάνουμε τις δικές μας αποδράσεις. Πάντως, κύριε Καλαλόπουλε, όσον αφορά την Καλαμάτα, θα το ξανατονίσω πάλι. Όποτε βλέπουμε τριήμερο, η Καλαμάτα είναι μέσα στο χάρτη. Δεν έχει παράπονο. Πάντα η Καλαμάτα βρίσκεται στο επίκεντρο όσον αφορά τρίμα. Είτε είναι χειμερινοί μήνες, είτε θερινοί μήνες, η Καλαμάτα πάντα βρίσκεται στο επίκεντρο με έντονη δυναμική. Καλό είναι αυτό. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Καλή και καλό τριήμερο να ευχηθώ. Πάμε να δούμε εμείς τώρα τα ζητήματα. Η Καλαμάτα, το είπε και ο κύριος Μπάκας, είναι πόλος έλξης και για ντόπιους και για επισκέπτες. Και το επόμενο ουσιαστικά διάστημα αναμένεται αρκετός κόσμος να βρεθεί στην Εσσηνιακή πρωτεύουσα. Το όμορφο τοπίο, τις υπέροχες παραλίες και φυσικά τη θερμή φιλοξενία απολαμβάνουν όσοι επισκέπτονται την Καλαμάτα. Λόγω της αύξησης δημοκρασίας πραγματικά υπάρχει μια κινητικότητα, αλλά περιμένουμε και περισσότερα πράγματα φυσικά. Το τρίμερο του Αγίου Πνεύματος να ξεκινήσει και official σεζόν. Το τρίμερο του Αγίου Πνεύματος παραδοσιακά είναι η έναρξη της καλοκαιρινής σεζόν και πραγματικά περιμένουμε το τρίμερο αυτό πολύ κόσμο. Η Καλαμάτα εντάσσεται στους κορυφαίους προορισμούς, ιδιαίτερα για το τριήμερο του Αγίου Πνεύματος. Η Καλαμάτα είναι προορισμός για τους γύρω νομούς, δηλαδή αρκετοί πελάτες μας είναι από την Τρίπολη, από τη Σπάρτη, από τον Πύργο που κατεβαίνουν να κάνουν τον μπάνιο τους στην περιοχή μας και πιστεύουμε ότι αυτό το τριήμερο θα κατέβουν και οι Αθηναίοι που είναι οι παραδοσιακοί πελάτες της πόλης της Καλαμάτας. Αυξημένη είναι και η τουριστική κίνηση κυρίως από Ευρωπαίους ταξιδιώτες. Αρέσει η Καλαμάτα στον κόσμο. Χαρούμενοι είναι, βρίσκονται εδώ σε διακοπές και περιμένουμε, όπως είπα και πριν, και περισσότερο κόσμο και περισσότερη χαρά. Φέτος έχουμε αρκετούς τουρίστες από τη Γαλλία και από τις σκανδιναβικές χώρες, Νορβηγούς, Γάλλους, Γερμανούς, που είναι στα μαγαζιά μας το τελευταίο διάστημα και είναι πραγματικά αρκετοί και αυτό που πρέπει να πω είναι ότι μένουν όλοι εντυπωσιασμένοι και από την πόλη μας αλλά και από τα καταστήματα τα οποία επισκέπτονται. Οι επιλογές είναι πολλές, ιδιαίτερα σε γαστρονομικό επίπεδο. Έχουμε μια παραδοσιακή βάση σε γεύσεις, οι οποίες έχουμε εξελίξει σε μια δημιουργική μορφή. Η βάση μας είναι το ψάρι, μοντέρνα θαλασσινή κουζίνα, ένα ambiance εκλεπτισμένο, ένα ambiance διαφορετικό από τα υπόλοιπα και φυσικά δημιουργίες οι οποίες είναι βεβαιωμένες συνταγές και στο Μαϊάμι των Ηνωμένων Πολιτειών. Εμπόδιο όμως για τα καταστήματα συνεχίζουν να είναι τα αυξημένα κόστη. Είναι μεγάλη προσπάθεια γιατί πραγματικά τα καταστήματα δεν διάγουν το καλύτερο τους διάστημα. Έχουν πολλά προβλήματα. Τα λειτουργικά κόστη σε όλες τις επιχειρήσεις έχουν αυξηθεί. Όλοι οι επιχειρηματίες τη βγάζουν δύσκολα, δεν τη βγάζουν εύκολα, οπότε φανταστείτε τι δύναμη θέλουν για να είναι χαμογελαστοί και να είναι πρόθυμοι να εξυπηρετήσουν και να προσφέρουν αυτό που πρέπει να προσφέρουν στην επιχείρησή τους.
Έχει ξεκινήσει από το 2022 μια ραγδαία αύξηση τιμών ενέργειας, πρώτων υλών, εισφορών και ενεργατικών. Οπότε είναι μια εξίσωση η οποία πρέπει να λυθεί σύντομα. Το νέο κύμα καύσεων απλήττει ήδη τη χώρα, με τους πολίτες να ψάχνουν ανάσα δροσιά στις παραλίες. Η θερμοκρασία σε πολλές περιοχές άγγιξε τους 40 βαθμούς Κελσίου. Μικροί και μεγάλοι κάνουν βουτιές, κυρίως στις πρωινές ώρες. Στις σκοτεινές παραλίες καταφεύγουν οι περισσότεροι πολίτες για να πάρουν μια ανάσα δροσιάς, αφού το θερμόμετρο και αυτή την εβδομάδα χτυπά κόκκινο. Εννοείται, θα έρθουμε στην παραλία, στην ωραία μας Καλαμάτα, στο Ήγκο δηλαδή. Περνάμε πάρα πολύ ωραία. Όντως κάνει πάρα πολύ ζέστη. Εννοείται, ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο το συνιστό, ειδικά στην Καλαμάτα, είναι πάρα πολύ ωραία. Την δροσιά της παραλίας απολαμβάνουν και οι μαθητές που τελείωσαν τις εξετάσεις και τώρα ήρθε η ώρα να χαλαρώσουν. Τώρα απολαμβάνουμε τις διακοπές, ξεκουραζόμαστε, μέχρι να βγουν τα αποτελέσματα, να αποφασίσουμε τις σχολές, να κοιτάξουμε τις επιλογές μας και μετά να αποφασίσουμε κατάλληλα. Όχι όλη μέρα, τα πρωινά που έχει πιο πολύ ζέστη, μετά το μεσημέρι λίγο ξεκούραση, μετά το βράδυ πάλι έξω βόλτα. Πρέπει να έρθει εξαιρετικές παραλίες, όλα τέλεια, μαγαζιά υπέροχα. Παραλία, μία ωραία μέρα, ήρθαμε για μπάνιο να περάσουμε ωραία με τα φιλαράκια. Έτσι. Ζέστη εδώ να προσυστούμε, ναι. Το καλύτερο καιρό τώρα να βουτήξεις, καλοκαίρι, δεν έχεις τίποτα. Όλα καλά. Οπότε έχουμε κανονίσει, πάμε εννοείται. Σχεδόν κάθε μέρα είναι στην ουσία. Έχουμε ελεύθερο χρόνο, ερχόμαστε το πρωί, μαζευόμαστε και έρχομαστε εδώ πέρα. Σύμφωνα με τους μετεωρολόγους, η Ελλάδα ζει σε καυσονικές συνθήκες μέχρι τέλος Ιουνίου και θα είμαστε 6 με 8 βαθμούς παραπάνω από το κανονικό. Με μία λέξη, Καλαμάτα. Η απόλυτη ομορφιά. Εδώ πέρα έχω γίνει μόνιμος. Πολλά χρόνια Αθήνα και τώρα εδώ πέρα, Μεσίνιος. Ειδικά καλά γιατί δεν είμαστε Αθήνα. Όλα είναι λιγότερα. Μια βουτιά στη θάλασσα σε 3 λεπτά, όπου κι αν είσαι. Οι περισσότεροι επιλέγουν να απολαύσουν τον μπάνιο τους κυρίως τις πρωινές ώρες. Καλύτερα το πρωί, παρά το μεσημέρι με το δυνατό ήλιο. Είναι πιο καλά το πρωί. 2,5 ώρες, 2 ώρες από την Αθήνα έρχεται ο κόσμος και απολαμβάνει. Και κόστος τίποτα, έτσι. Συνήθως πρωινές ώρες λόγω παιδιού, αλλά όλες οι ώρες εδώ στην Καλαμάτα είναι πολύ ωραίες. Έχουμε τον ίσιο μας. Γενικά έχουμε τον εξοπλισμό για να έρθουμε στην παραλία. Μεγάλο αγώνα με τη ζέστη δίνουν καθημερινά και οι εργαζόμενοι στις παραλίες. Γενικά είναι πολύ ζεστός, έχει ζέστη ειδικά σήμερα αυτές τις μέρες, έρχεται και το τριήμερο, την παλεύουμε. Εντάξει, δεν είναι εύκολο, αλλά είναι και ο ήλιος, είναι η ζέστη. Εντάξει, καθόμαστε κυρίως στο νησί και όμως δεν έχει ειδικά πάρα πολύ δουλειά, πολύ νερό, κρύο νερό, αυτά κατά βάση. Είναι πολύ ωραία, ειδικά αυτή την περίοδο, έχει ωραίο καιρό, μας κάνει τη χάρη ο ήλιος, βγαίνει. Πάμε να δούμε εμείς τώρα την εικόνα με το θερμόμετρο που έπιασε 41. Καλησπέρα σας, Τριάδου. Καλησπέρα, Θέμη. Δύσκολος ο μήνας η αλήθεια είναι και το είδαμε από τις σημερινές θερμοκρασίες. Στην περιοχή της Μεσσηνίας και ειδικά στη Σκάλα το θερμόμετρο έφτασε σχεδόν 41 βαθμούς, 40,9 για το τυπικό της υπόθεσης, 40 στην πόλη της Καλαμάτας και να σου πω ενδεικτικά και σε άλλες περιοχές, στο Κοπανάκι 36, χαμηλότερες, αισθητά χαμηλότερες, η Κυπαρισία 35,8, στον Άγιο Δημήτριο της Μάνης 33,5, στη Μεσσήνη επίσης 40 και είναι μια εικόνα που και για την Καλαμάτα και για τη Μεσσήνη θα συνεχιστεί και την αυριανή και μεθαυριανή ημέρα. Την Παρασκευή θα υπάρξει κάποια υποχώρηση. Η εικόνα γενικά και για τις άλλες περιοχές στην Μεσσηνία προβλέπεται να είναι έτσι θερμή. Η Πύλος αύριο, όπως και η Γαργαλιάνη, αλλά και τα Φιλιατρά θα έχουν 40 βαθμούς. Στην Κυπαρεσία, σύμφωνα με την Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία, θα έχουμε 39. Οπότε και το καταλαβαίνεις. Αυτό γιατί πρέπει να προσέχουμε ιδιαίτερα, γιατί και αύριο είμαστε στο κόκκινο και είναι υψηλός ο κίνδυνος εκδήλωσης πυρκαγιάς. Είναι ένα άλλο κομμάτι που έχει να κάνει όντως με αυτό τον χάρτη επικινδυνότητας. Είμαστε στον δείκτη 3, οπότε όλοι θα πρέπει να είναι ιδιαίτερως προσεκτικοί στις εργασίες που έχουν να κάνουν κυρίως τις αγροτικές. Με όσα... Να μην τις κάνουν, να τις αποφύγουν αυτές τις ημέρες. Να προστατεύσουμε το κόκκινο, δεν χρειάζεται να κάνουν. Σε περίπτωση πάντως που το αντιληφθούμε, να καλέσουμε την πυροσβεστική, ούτως ώστε εγκαίρως να παρέμβει και να γλιτώσουμε τα χειρότερα, γιατί προμηνύεται ένα πολύ δύσκολο καλοκαίρι και μάλλον προμηνύονται πολύ χειρότερα χρόνια αυτά τα οποία θα ακολουθήσουν. Άρα, λίγο πολύ θα συμβάλλουμε όλοι στην προστασία του περιβάλλοντος. Σας ευχαριστώ. Μεγάλη λοιπόν η επικινδυνότητα για εκδήλωση πυρκαγιάς στη χώρα, με τους ιδιοκτήτες ακαθάριστων οικοπαίδων να σπέβδουν να τα καθαρίσουν. Την ερχόμενη Παρασκευή λήγει η προθεσμία για την υποβολή δηλώσεων του κανονισμού πυροπροστασίας για τα κίνητα κοντά ή μέσα σε εδαφικές εκθέσεις. Την ίδια ώρα, καθώς πλησιάζει η ώρα της λήξης αυτής της προθεσμίας για τα καθάριστα οικόπεδα, οι ιδιοκτήτες τρέχουν να ολοκληρώσουν τις εργασίες απομάκρυνσης έφλεκτων υλικών. Το ρολόι μετράει αντίστροφα, καθώς την ερχόμενη Παρασκευή 21 Ιουνίου λήγει η προθεσμία για την υποβολή δηλώσεων του κανονισμού πυροπροστασίας για τα κίνητα κοντά ή μέσα σε εδαφικές εκτάσεις. Η πλατφόρμα αυτή αφορά
ιδιοκτήτες οικοπαίδων ή ενοικιαστές ή επικαρποτές σε οικόπεδα που είναι εντός σχεδίου, εντός οικισμού ή σε 100 μέτρα από τα όρια του σχεδίου ή του οικισμού αντίστοιχα, αλλά και εκτός σχεδίου που έχουν κτίσμα μέσα. Μετά την υποβολή της τεχνικής έκθεσης και της έκθεσης επικινδυνότητας από τους αρμόδιους επιστήμονες, στους οποίους πρέπει να απευθύνονται οι ιδιοκτήτες των ακινήτων, θα έχουν μπροστά τους δεκαήμερη προθεσμία για να προβούν στις απαραίτητες για φέτος παρεμβάσεις. Προβλέπεται στην πυροσβεστική διάταξη, η οποία εκδίδεται κάθε χρόνο, πρέπει να κόψουν τα ξερά χορτάρια από τα οικόπεδα, να κλαδέψουν τα δέντρα και να τα απομακρύνουν από την επιφάνεια του εδάφους, να πάρουν τα προϊόντα καθαρισμού και να τα απομακρύνουν από το οικόπεδο και να απομακρύνουν οτιδήποτε έφλεκτο υλικό μπορεί να υπάρχει για να μην υπάρχει κίνδυνος φωτιάς. Την ίδια στιγμή πλησιάζει η ώρα λήξης της προθεσμίας για τα καθάριστα οικόπεδα, η οποία εκπνέει στις 30 Ιουνίου. Οι ιδιοκτήτες τρέχουν να ολοκληρώσουν τις εργασίες απομάκρυσης ξερόχορτων, κοπής δέντρων και θάμνων που θα μπορούσαν να αποτελέσουν εστίες εκδήλωσης ή επέκτασης πυρκαγιάς. Για όσους δεν κάνουν την υπεύθυνη δήλωση, ακόμα και αν τα οικόπεδά τους είναι καθαρισμένα, το πρόστιμο είναι 1.000 ευρώ ανά ιδιοκτήτη και όχι ανά οικόπεδο. Αν έχουμε λοιπόν 2 ή 3 συνιδιοκτήτες, καταλαβαίνετε ότι το πρόστιμο πολλαπλασιάζεται. Όσον αφορά στα οικόπεδα για τα οποία δεν έχει υποβληθεί η κατάλληλη αίτηση, θα τα καθαρίζει ο Δήμος και στη συνέχεια θα επιβάλλεται πρόστιμο στους ιδιοκτήτες. Για τα οικόπεδα για τα οποία δεν θα υποβληθεί υπεύθυνη δήλωση στην πλατφόρμα, θεωρείται ότι οι ιδιοκτήτες συγκατατίθεται στο να τα καθαρίσει ο Δήμος αν αυτά είναι ακαθάριστα. Αν πάει ο Δήμος να τα καθαρίσει, υπάρχει άλλο πρόστιμο, το οποίο είναι 50 λεπτά το τετραγωνικό μέτρο και στη συνέχεια χρεώνεται και η δαπάνη καθαρισμού του οικοπαίδου. Πάντως για φέτος έχει ανασταλεί η εφαρμογή των μέτρων συμμόρφωσης και υποχρεωτικές είναι μόνο οι εργασίες πυροπροστασίας, δηλαδή απομάκρυνση των έφλεκτων υλικών στους εξωτερικούς χώρους. Ένα σκηνικό που χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Πάμε στον χώρο της αυτοδιοίκησης, διαδοχικές συναντήσεις του Περιφερειάρχη Πελοποννήσου, τον Δημήτρη Πτωχού, με δημάρχους. Μαζί μας ο Χρήστος Τσιαμούλης. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Θέμη. Ο κύριος Βασιλόπουλος και ο κύριος Τζιούμης. Ακριβώς είχαν συνάντηση με τον Δημήτρη Πτωχό, κύριος Βασιλόπουλος και κύριος Τζιούμης, ο Δημήτρης Καλαμάτας δηλαδή και ο Δήμαρχος Τρίπολης. Συζήτησαν για θέματα της βιώσιμης αστικής ανάπτυξης. Για την Καλαμάτα συγκεκριμένα μίλησαν και γενικότερα για την αναπτυξιακή πορεία της πόλης και για την Τρίπολη, για την καλύτερη προετοιμασία των προτάσεων για τη βιώσιμη αστική ανάπτυξη, τα έργα τα οποία θα ενταχθούν, Θέμη, στο ΕΣΠΑ 2021-2027. Και βλέπουμε και τους υπόλοιπους υπηρεσιακούς και αυτοδιοικητικούς παράγοντες που έδωσαν το παρόν. Και να δούμε λίγο για το Δήμο Καλαμάτα, στον πρώτο βαθμό αυτοδιοίκησης, την πρόταση και την πρόθεση για την παρέμβαση στη δημιουργία αντιπυρικών ζωνών. Ακριβώς, βρισκόμαστε ήδη στο καλοκαίρι. Βλέπουμε ότι ο καύσωνας είναι εδώ. Είναι πολύ επικίνδυνα τα πράγματα για την εκδήλωση πυρκαγιών. Τώρα έγινε μια έκτακτη συνεδρίαση της Δημοτικής Επιτροπής του Δήμου Καλαμάτας. Ουσιαστικά έγινε ένα αίτημα προς το Υπουργείο Περιβάλλοντος για τη χρηματοδότηση έργων πυροπροστασίας για που αφορά τις κατοικημένες περιοχές. Κατοικημένες περιοχές που βρίσκονται κοντά σε δάση ή δίπλα σε δάση και φυσικά και κάποιες δασικές περιοχές που έχουν πολύ μεγάλη επικινδυνότητα. Τώρα, οι αιτήσεις μπορούν να υποβληθούν από τους Δήμους μέχρι αύριο, 5η 20 Ιουνίου, και οι εντάξεις θα ανακοινωθούν στις 30 Ιουνίου. Να σας πω ότι το πρόγραμμα αφορά τη δημιουργία ζωνών πυροπροστασίας που θα είναι 10 μέτρων, θα είναι δίπλα από κατοικημένες περιοχές που βρίσκονται, όπως είπαμε, πολύ κοντά σε δασικές περιοχές. Για να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό. Να ευχαριστήσουμε τον Χρήστο Τσιαμούλη. Συνεχίζουμε εμείς την ενεργοποίηση ενός σχεδίου που σχετίζεται με το σιδηροδρομικό δίκτυο της Πελοποννήσου. Εξετάζει ως έσυμπτη συνεργασία με τις περιφέρειες Πελοποννήσου, κύρια και Δυτικής Ελλάδας. Στόχος είναι η διασύνδεση των ποσίμων και προς την κατεύθυνση αυτή ενεργό παραμένει το ελβετικό ενδιαφέρον. Την προοπτική σταδιακής επανεργοποίησης του ιστορικού μετρικού σιδηροδρομικού δικτύου της Πελοποννήσου, που είναι και το μακρύτερο ανάλογο δίκτυο στην Ευρώπη, συζήτησαν ο πρόεδρος του ΟΣΕ, Γιάννος Γραμματίδης, με τον πρέσβη της Ελβετίας, Στέφαν Έστερμαν. Το δίκτυο θα μπορούσε δυνητικά να υποστηρίξει τόσο πολιτιστικές και τουριστικές διαδρομές, όσο και τοπικές επιβατικές ανάγκες. Ο Ελβετός πρέσβης ενημέρωσε τον κύριο Γραμματίδη για την απόφαση ελβετικής πλευράς να υποστηρίξει την ολοκλήρωση μιας λεπτομερούς μελέτης σκοπιμότητας, που βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη και που στοιχεία της θα συζητηθούν στο πλαίσιο μιας επόμενης συνάντησης όλων των εμπλεκομένων φορέων και πλευρών στο Ναύπλιο στις αρχές του Δεκέμβρη.
Ο κ. Γραμματίδης υπογράμμισε τη σημασία της αναγέννησης του Πελοποννησιακού σιδηροδρόμου για επιβατικούς πολιτιστικούς και τουριστικούς σκοπούς, με τελικό στόχο να συνδέσει τόπους φυσικής καλονής και ιστορικού ενδιαφέροντος, όπως είναι η Κόρινθος, το Νάπλιο, η Καλαμάτα, οι Μυκήνες, η αρχαία Ολυμπία και τόσοι άλλοι, εξυπηρετώντας απόλυτα τη στρατηγική της Ελλάδας για έναν βιώσιμο, πολυδιάστατο και λιγότερο εποχιακό τουρισμό. Ο πρόεδρος του ΣΕ κατέληξε ότι τελικά ένα τέτοιο έργο θα συνεισέφερε στην προστασία και μετάβαση μιας μοναδικής πολιτιστικής κληρονομιάς και αναγέννηση της Πελοποννησιακής Πέθρου. Από την πλευρά του, ο Ελβετός πρέσβης τόνισε ότι είναι αποφασισμένος να προσκαλέσει όλους τους εμπλεκόμενους φορείς σε μια κοινή προσπάθεια, σημειώντας την ελβετική εμπειρία λειτουργίας μετρικών ορεινών σιδηροδρομικών συστημάτων και δημιουργίας ελκυστικών τουριστικών προγραμμάτων, ώστε να εξυπηρετηθεί η ανάγκη της όσο το δυνατόν ευρύτερης προβολής ενός επανεργοποιημένου πελοποννησιακού σιδηροδρόμου. Μετά την συνάντηση αυτή, ο πρόεδρος του ΣΕ ενημέρωσε σχετικά και τον Περιφερειάρχη Πελοποννήσου για τις επόμενες κοινές συντονισμένες ενέργειες που μπορεί να γίνουν και με την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας για το συγκεκριμένο έργο. Ο Δήμος Καλαμάτας ενισχύει τη μικροκινητικότητα προχωρώντας στην εγκατάσταση σταθμών ποδηλάτων κοινόχρηστων σε διάφορα σημεία της πόλης. Ήδη έχει ξεκινήσει την τοποθέτηση των βάσεων και του συστήματος Ford στην πλατεία Όθωνο, στην οδό Κρήτης αλλά και σε άλλα σημεία και ακολουθεί η εγκατάσταση και των υπολείπων σταθμών. Τη μικροκινητικότητα ενισχύει ο Δήμος Καλαμάτας προχωρώντας στην εγκατάσταση σταθμών κοινόχρηστων ποδηλάτων σε διάφορα σημεία της πόλης. Ήδη έχει ξεκινήσει η τοποθέτηση των βάσεων και του συστήματος Sport στην πλατεία Όθωνο, στην οδό Κρήτης, την πλατεία Ανάστασης και ακολουθεί η εγκατάσταση και των υπολείπων σταθμών. Για την υλοποίηση της δράσης της ενίσχυσης μικροκινητικότητας στο Δήμο Καλαμάτας, η εικόνα που τώρα παρουσιάζεται ήδη υπάρχει σε άλλα 5 σημεία της πόλης. Έχουν εγκατασταθεί όλοι οι σταθμοί φόρτισης ηλεκτρικών ποδηλάτων σε 6 σημεία της πόλης μας. Η εικόνα που βλέπουμε είναι στην πλατεία Όθωνος. Έχει εγκατασταθεί επίσης έναντι του Μεγάλου Χορού ένα σταθμός φόρτισης στην οδό Αριστομένους έναντι του έμπροσθεν του Διοικητηρίου, μάλλον στην οδό Κρήτης απέναντι από το πάρκο του Λιμενικού, στο πάρκο του Πανελληνίου, καθώς και στην πλατεία της Ανάστασης. Αυτά είναι τα 6 σημεία που έχουν εγκατασταθεί οι σταθμοί φόρτισης. Αναμένεται να εγκατασταθούν 40 θέσεις φόρτισης για την εξυπηρέτηση 38 ηλεκτρικών ποδηλάτων, ενώ το όλο έργο που είναι σε εξέλιξη περιλαμβάνει και άλλες παρεμβάσεις. Θα συνδέεται ο χρήστης μέσω ενός συστήματος, μέσα από το κινητό του, το οποίο θα λέγεται iBike Καλαμάτα. Θα χρεώνεται το ηλεκτρικό ποδήλατο που θα χρησιμοποιήσει με προσωποποιημένη χρέωση, είτε μέσω κωδικών τάξης net, είτε μέσω τραπεζικού λογαριασμού. Για πολίτες, για συμπολίτες μας που δεν τα πάνε καλά με τεχνολογία ή δεν είναι εξοικειωμένοι ή δεν έχουν την εφαρμογή τη συγκεκριμένη ή την τεχνολογία των κινητών που το επιτρέπει, μπορούν να βγάλουν μια προσωποποιημένη κάρτα στο Δήμο Καλαμάτας. Επομένως θα το χρεώνεται για 3 ώρες και θα το επιστρέφει στο σταθμό φόρτισης σε έναν από τους 6 σταθμούς φόρτισης. Στον δρόμο για την κλιματική ουδετερότητα, ο Δήμος Καλαμάτας ενισχύει τους εναλλακτικούς τρόπους μετακίνησης των πολιτών, επιδιώκοντας τη μείωση της χρήσης των αυτοκινήτων στον αστικό ιστό της πόλης. Τον κώδωνα για τις ανησυχητικές διαστάσεις της παιδικής παχυσαρκίας στην Ελλάδα κρούει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας. Οι αριθμοί στη χώρα μας και για τους νέους αλλά και τους ενήλικες που ζουν με υπερβολικό βάρος ή παχυσαρκία, είναι υψηλή και το αρμόδιο Υπουργείο τρέχει καμπάνια ενημέρωσης και θέτει σε εφαρμογή πιλωτικό πρόγραμμα για την καταπολέμησή της. Καμπανάκι για την Ελλάδα από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας για τα υψηλά ποσοστά παχυσαρκίας τόσο στον ενήλικο όσο και στον ανήλικο πληθυσμό της χώρας. Η Ελλάδα, παρά το γεγονός ότι είναι η κοιτίδα της διάσημης μεσογειακής διατροφής, αντιμετωπίζει ανησυχητικά υψηλά ποσοστά παχυσαρκίας στους νέους. Το 60% των ενηλίκων και 1 στα 3 παιδιά ζουν με υπερβολικό βάρος και παχυσαρκία. Η καταπολέμηση της παιδικής παχυσαρκίας βρέθηκε στο επίκεντρο ημερίδας του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας Ευρώπης με τη συμμετοχή της πολιτικής ηγεσίας του αρμόδιου ελληνικού Υπουργείου, όπου κατά κοινή ομολογία το φαινόμενο της παχυσαρκίας αναδείχθηκε ως μία από τις πλέον κρίσιμες προκλήσεις που αντιμετωπίζει σήμερα η παγκόσμια κοινότητα. Περίπου το 50% αντιμετωπίζει προβλήματα υπερβαρότητας ή παχυσαρκίας. Mm-hmm. Και πρέπει να σας πω ότι δυστυχώς έχουμε παιδιά δημοτικού, 5η-6η δημοτικού, που αντιμετωπίζουν προβλήματα με το διαβήτη και την υπέρταση εξαιτίας της παχυσαρκίας. Η παχυσαρκία στη χώρα αποτελεί ένα σοβαρό ζήτημα δημόσιας υγείας, καθώς όπως δείχνουν οι δείκτες, έχει ανάμεσα στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης την 3η θέση στα παιδιά κάτω των 5 ετών, τη 2η θέση στα παιδιά ηλικίας 5 έως 9 ετών και την 1η στα παιδιά και τους εφήβους 10 έως και 19 ετών.
το αρμόδιο Υπουργείο έχει αναλάβει εθνική δράση ενάντια στην παιδική παχυσαρκία. Πρόγραμμα που έχει ήδη ξεκινήσει να υλοποιείται πιλωτικά σε 59 σχολεία της χώρας και από το νέο σχολικό έτος θα εφαρμοστεί καθολικά σε εθνικό επίπεδο, στοχεύει στην απόκτηση δεξιοτήτων υγιεινών και διατροφικών, φυσικής άσκησης και σπατάλης τροφίμων. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά για τα παιδιά στην εφηβεία, που ξέρουμε πόσο ρόλο παίζει και το θέμα της εμφάνισης και χίλια δύο πράγματα, να έχουν τη δυνατότητα, χωρίς να σκέφτονται οι γονείς στο οικονομικό, να έχουν δωρεά την εργαλειοθήκη για να μπορούν να αλλάξουν συμπεριφορές υγείας. Μέσω του εν λόγω προγράμματος που θα τρέξει για τα επόμενα δύο χρόνια, παρέχεται στα παιδιά και τις οικογένειές τους δωρεάν πρόσβαση σε διατροφολόγους, σε γιατρούς, σε ψηφιακά εργαλεία τα οποία μπορούν να χρησιμοποιήσουν οι οικογένειές τους αλλά και οι ίδιοι ανάλογα με το αναπτυξιακό τους επίπεδο. Παράλληλα, έχει αναπτυχθεί στρατηγική αύξηση της ευαισθητοποίησης καθώς και την ανάπτυξη των δεξιοτήτων που συνδέονται με τις βασικές συμπεριφορές υγείας. Ένα από τα ελάχιστα ολοκληρωμένα προγράμματα πρόληψης και καταπολέμησης της παιδικής παχυσαρκίας που γίνεται σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Να καταλαβαίνουμε ότι παίζει και ένα σημαντικό ρόλο να μπορέσουμε να αντιληφθούμε λίγο καλύτερα όλα αυτά τα θέματα και να έχουμε συμβουλές από τον παιδίατρο, από τους ειδικούς για να αλλάξουμε. Ακριβώς γι' αυτό στοχεύουμε στα παιδιά ηλικίας 0-17, όπως λέμε, να δώσουμε στους γονείς από τα πρώτα βήματα της ζωής τα σωστά εργαλεία για τη διατροφή των παιδιών. Η ζέστη έχει γίνει αφόρητη και οι πολίτες για να αντιμετωπίσουν τις υψηλές θερμοκρασίες της εποχής επισκέπτονται τα καταστήματα πώλησης ηλεκτρικών ειδών για να αγοράσουν το κλιματιστικό, το οποίο θα τους βοηθήσει να νιώσουν ευχάριστα τις θερμές ημέρες του καλοκαιριού. Η κίνηση σε αυτά τα καταστήματα είναι αυξημένη και κανείς μπορεί να βρει αυτό που ψάχνει σε προνομιακές για την εποχή τιμές. Ανεβαίνει ο υδράργυρος και μαζί ανεβαίνει και η ζήτηση για κλιματιστικά. Έχει ανέβει η κίνηση και από ό,τι ξέρουμε ότι θα είναι ένα θερμό καλοκαίρι, ένα πολύ θερμό καλοκαίρι. Η κίνηση έχει ανέβει πάρα πολύ. Πουλάμε και πολλούς ανεμιστήρες, αλλά τα πιο πολλά είναι κλιματιστικά. Γιατί πλέον οι θερμοκρασίες είναι υπερβολικές και δεν γίνεται κανείς να κάνει κάτι ένας ανεμιστήρας. Η ζέστη έχει γίνει πλέον αφόρητη για όλους και προκειμένου να αντιμετωπιστούν οι υψηλές θερμοκρασίες της εποχής, οι περισσότεροι επισκέπτονται τα καταστήματα πώλησης ηλεκτρικών ειδών για να αγοράσουν κλιματιστικό. Κλιματιστικά υπάρχουν πολλά, οι τιμές ποικίλουν ανάλογα το κλιματιστικό που θέλεις. Εμείς έχουμε από 380 ευρώ 9 τοποθετημένο κλιματιστικό, όλες τις μάρκες. Η κίνηση είναι αυξημένη, ιδιαίτερα αυτές τις μέρες. Όπως ξέρουμε, πάντα ο Έλληνας τελευταία στιγμή τρέχει, τρέχουμε κι εμείς. Η ζήτηση για την αγορά ενός κλιματιστικού έχει αυξηθεί τις τελευταίες ημέρες, με τους επαγγελματίες να τονίζουν ότι υπάρχουν πολύ μεγάλες ευκαιρίες, δηλαδή κλιματιστικά πολύ καλής ποιότητας σε εξαιρετικές τιμές, ενώ γίνονται και πολλές δόσεις προκειμένου να βοηθηθεί κάθε οικογένεια. Ξέρουμε σίγουρα, όπως ξαναείπα, ότι θα είναι με ένα πολύ ζεστό καλοκαίρι, πολύ θερμό καλοκαίρι. Έχουν αλλάξει τα καιρικά φαινόμενα και μην νομίζω ότι ο κόσμος ότι όπως παλιά το Σεπτέμβριο αρχίζουν τα κρύα. Δεν υπάρχει περίπτωση και το Σεπτέμβριο θα έχουμε κάψονες. Έτσι πάει ο καιρός. Έχουν αλλάξει οι καιροί, έχει μείνει χειμώνας καλοκαίρι. Δεν υπάρχει άνοιξη, δεν υπάρχει φθινόπωρο, δεν υπάρχει τίποτα. Και να μην περιμένουν τελευταία στιγμή, γιατί τα μεταφορικά από την Κίνα ανεβαίνουν, γιατί τα περισσότερα κλιματιστικά είναι σε εργοστάσια της Κίνας. Η ποιότητα δεν πέφτει όμως, παραμένει ίδια. Απλά είναι όλα εκεί και ανεβαίνουν τα μεταφορικά, οπότε και οι τιμές ποικίλουν ανάλογα. Πάμε να δούμε εμείς και τα δεδομένα της σημερινής κινητοποίησης που έγινε στην Διεύθυνση της Αγροτικής Οικονομίας και την Ιατρική στην Περιφερειακή Νοτιομεσσηνίας, εκεί όπου οι υπάλληλοι έφυσαν τα αιτήματά τους. Διαμαρτυρία πραγματοποίησαν οι γεωτεχνικοί υπάλληλοι της Διεύθυνσης Αγροτικής Οικονομίας και Κτηνιατρικής της Περιφερειακής Ενότητας Μεσσηνίας. Επί τρία χρόνια κάνουμε εκκλήσεις για τη λειτουργία και την αναποτελεσματικότητα της ΔΑΟΚ, όχι με ευθύνη των συναδέλφων μας που βλέπετε πίσω, αλλά με ευθύνη της διευθύντριας και της προϊσταμένης. Επειδή λοιπόν αυτό το θέμα δεν μπορεί να τραβήξει όπως είναι το κυπριακό, ενημερώνουμε τους πάντες ότι εμάς η ανοχή μας τελείωσε και θα προχωρήσουμε σε όλες τις ποινικές και πειθαρχικές ενέργειες που προβλέπουν οι νόμοι. Ξέρουμε ότι συμπεριφορά, την αλαζονική συμπεριφορά, αλλά ξέρουμε και τη δουλειά που κάνουν αυτοί οι υπάλληλοι, συγκεκριμένοι υπάλληλοι, δουλεύοντας σε λοιπείς δομές με μισό προσωπικό. Παράλληλα έθεσαν τα αιτήματά τους στην Περιφερειακή Ενότητα Μεσσηνίας. Δεν πάει άλλο, η υπηρεσία μας πηγαίνει για διάλυση. Αυτή τη στιγμή έχουμε απώλεια 6 εργαζομένων, γιατί και μία υπέβαλε
παρέτηση πρόωρη συνταξιοδότηση και ετοιμάζονται και άλλοι 4-5 να φύγουν. Δεν έσκυψε κανένα επάνω στα προβλήματα. Δεν ασχολήθηκε κανένα, δεν έδωσε καμία λύση. Οπότε ήταν μονόδρομο μετά από 2 χρόνια να έρθουμε εδώ με κινητοποίηση και να απαιτήσουμε λύσει. Και μάλιστα δεν μπορεί να ασκείται καμία βία και καμία τέτοια συμπεριφορά απαξίωση του ανθρώπου, απαξίωση επιστημονική του ιδιότητα και σε μια υπηρεσία η οποία είναι κρίσιμη υπηρεσία εδώ, μια υπηρεσία η οποία έχει ένα τεράστιο αντικείμενο. Σε αυτά δεν μπορούν να προστίθενται αυταρχικές συμπεριφορές, αντιδημοκρατικές συμπεριφορές, ιδιοκτησιακές συμπεριφορές απέναντι σε υπηρεσίες και εργαζόμενους. Τουλάχιστον με βάση αυτά που καταγγέλλονται από τους εργαζόμενους και για τα οποία βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Ερχόμαστε στην ενημέρωσή σας με τα ζητήματα της Αρκαδίας μαζί με τον συνάδελφο από τη Δημοτική Ραδιοφωνία Τρίπολη, τον Μινά Αρτόπουλο. Καλησπέρα, Μινά. Θέμη, καλησπέρα. Είχαμε την συνάντηση του Περιφερειάρχη Πελοποννήσου με τον Δήμαρχο Τρίπολης με μία σειρά από ζητήματα, κυρίαρχα τα ζητήματα που σχετίζονται με το πρόγραμμα βιώσιμης αστικής ανάπτυξης και όχι μόνο. Πράγματι, έγινε μία ακόμα συνάντηση ανάμεσα στις δύο πλευρές. Έχουν προηγηθεί πάρα πολλές στο πρόσφατο παρελθόν. Ο κύριος Πτωχός με τον κύριο Τζιούμι και μαζί με άλλους υπηρεσιακούς παράγοντες έβαλαν κάτω τα δεδομένα τα οποία έχουν να κάνουν με αυτό το πρόγραμμα της βιώσιμης αστικής ανάπτυξης για έργα τα οποία θα χρηματοδοτηθούν από το νέο ΕΣΠΑ 2021-2027. Έργα τα οποία έχουν να κάνουν και με αναβάθμιση υποδομών και με πράσινες υποδομές οι οποίες θα γίνουν στην πόλη της Τρίπολης και γενικότερα στον Δήμο. Η Δημοτική Αρχή της Τρίπολης έχει ήδη ένα συγκεκριμένο πλαίσιο το οποίο ανέλησε στον κύριο Πτωχό για έργα τα οποία κατά προτεραιότητα πρέπει να χρηματοδοτηθούν στο νέο ΕΣΠΑ. Η αλήθεια είναι ότι έγινε μια προεργασία. Θα ακολουθήσουν αναλυτικές προτάσεις από την πλευρά του Δήμου της Τρίπολης για να διαπιστωθεί ποιες και πόσες από αυτές μπορούν να χρηματοδοτηθούν. Θα πει βέβαια κάποιος ότι την ίδια ώρα με το προηγούμενο ΕΣΠΑ υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα στη χρηματοδότηση των έργων και μεγάλες καθυστερήσεις, όχι μόνο στην Τρίπολη, παντού σε όλη την Ελλάδα. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι ανάγκες της περιοχής πάβουν να υπάρχουν. Πάντοτε υπάρχουν καινούργιες ανάγκες για βελτιώσεις και για καινούργιες υποδομές και υπό αυτήν την έννοια έγινε και η συνάντηση ανάμεσα στον κύριο Πτωχό και στον κύριο Τζιόμι. Πάμε στα υπόλοιπα και ερχόμαστε στο σύστημα τηλεελέγχου της ΔΕΙΑΤ. Παρουσιάστηκε αυτό. Αυτό τέθηκε σε λειτουργία, Θέμη. Παρουσιάστηκε επισήμως σήμερα, παρουσία και του Δημάρχου της Τρίπολης, στα γραφεία της ΔΕΙΑΤ. Πρόκειται για ένα σύστημα τηλεελέγχου και τηλεχειρισμού που δίνει τη δυνατότητα να μπορεί η ΔΕΙΑΤ σε πραγματικό χρόνο να διαπιστώνει πού υπάρχουν βλάβες στο δίκτυο ίδρυυσης και στο δικό της αλλά και στο σύνδεσμο μεθυδρίου και βέβαια να έχει και συγκεκριμένα στοιχεία για την πραγματική κατανάλωση νερού, για την ποιότητα του νερού και για πολλά άλλα δεδομένα που αφορούν την ίδρυυση της περιοχής μας. Είναι ένα πολύ σημαντικό έργο, διότι ουσιαστικά μέσα από την τεχνολογία δίνεται η δυνατότητα και να εντοπίζονται πιο γρήγορα οι βλάβες που κατά διαστήματα προκύπτουν και βέβαια τα συνεργεία της ΔΕΙΑΤ με αμεσότητα να παρεμβαίνουν προκειμένου να λύνουν τα όποια προβλήματα δημιουργούνται. Πρόκειται για έργα τα οποία είχαν προϋπολογισμό κοντά στα 3 εκατομμύρια ευρώ και σήμερα ο Δήμαρχος Τρίπολης στις δηλώσεις του σημείωσε ότι βασικός στόχος για την Δημοτική Αρχή είναι να προσφέρει όσο το δυνατόν καλύτερες και πιο σύγχρονες υπηρεσίες προς όλους τους δημότες. Και να περάσουμε σε κάτι διαφορετικό. Έχουμε το πρόγραμμα με την κατάρτιση 1000 ανέργων μέσα από το σχέδιο Δίκης Αναπτυξιακής Μετάβασης. Είχαμε αναφέρει πριν από λίγες μέρες ότι εγκρίθηκε αυτό το πρόγραμμα. Το νεότερο είναι ότι πλέον άνοιξαν οι αιτήσεις. Άρα οι άνεργοι οι οποίοι μας ακούνε στις περιοχές
των Δήμων Μεγαλόπολης, Τρίπολης, Γορτινίας αλλά και η Χαλία στην Μεσσηνία μπορούν να καταθέσουν τις αιτήσεις τους και να διεκδικήσουν μία θέση σε αυτά τα προγράμματα, τα οποία προγράμματα, Θέμη, δίνουν τη δυνατότητα και για ένα εκπαιδευτικό επίδομα συνολικά 2.200 ευρώ, ένα σημαντικό ποσό για έναν άνθρωπο ο οποίος αυτή την περίοδο δεν έχει εργασία, συν το γεγονός ότι πιστοποιούνται και συγκεκριμένες γνώσεις και δεξιότητες, αλλά υπάρχει και η πρόβλεψη για πρακτική άσκηση. Μιλάμε για περιοχές οι οποίες έχουν πληγεί από το κλείσιμο των λιγνητικών μονάδων της ΔΕΗ, πρώτα η Μεγαλόπολη και μετά όλες οι άλλες, αλλά συνολικά για Αρκαδία και Μεσσηνία 1.000 άνεργοι θα έχουν τη δυνατότητα να μπουν σε αυτό το πρόγραμμα. Και να κλείσουμε το δρόμο για το Πανεπιστήμιο, βρισκόμαστε σε ένα ακόμη βήμα κοντά στη δημοπράτησή του. Ναι, το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου με έδρα την Τρίπολη λειτουργεί από το 2002. Έχουμε 2024, έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια με έναν δρόμο ο οποίος σίγουρα δεν περιποιεί τιμή για την πόλη της Τρίπολης. Δεν είναι ένα σύγχρονος, ασφαλής δρόμος για όλα αυτά τα παιδιά, τους φοιτητές και όχι μόνο για εκείνους, αλλά και για όσους περνούν και διασχίζουν το συγκεκριμένο δρόμο. Η Δημοτική Αρχή του Κώστα Τιούμε από την προηγούμενη θητεία, αλλά και με βήματα τα οποία έγιναν τώρα, έχει φτάσει στο σημείο να εγκριθούν τα τεύχη δημοπράτησης. Αυτό έγινε στην τελευταία συνεδρία της Δημοτικής Επιτροπής. Άρα είναι θέμα λίγου χρόνου, Θέμη, προκειμένου να δημοπρατηθεί το έργο, να κατατεθούν οι προσφορές, να προκύψει ανάδοχος και να ξεκινήσει αυτό το έργο που τόσα χρόνια περιμένει η πόλη της Τρίπολης. Μινά, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Πάμε εμείς σε νέα από τον κόσμο. Ο καιρός τρελάθηκε. Καύσωνα στην νοτιοανατολική Ευρώπη και την Ουγγαρία, καταιγίδες στη Γερμανία. Από την άλλη, Ρωσία και Βόρεια Κορέα υπέγραψαν σύμφωνο συνολικής στρατηγικής εταιρικής σχέσης. Άλλη μία εβδομάδα ακραίων καιρικών συνθήκων είναι αυτή που διανύουμε στην γυραιά Ήπειρο. Αλλού έχει μέσα στο κατακαλό καιρό βροχές και καταιγίδες, αλλού καύσωνα και μάλιστα παρατεταμένο, όπως στην Ελλάδα, την Κύπρο και την Τουρκία, όπου ο υδράργυρος ξεπέρασε τους 40 βαθμούς Κελσίου σε πολλές περιοχές. Τόσο η υγρασία όσο και η αίσθηση της θερμοκρασίας είναι πάνω από τα φυσιολογικά για την εποχή επίπεδα, κάνοντας αποπνικτική την ατμόσφαιρα με αρκετό κόσμο να σπέβδει στις παραλίες για λίγες ανάσες δροσιάς. Μάλιστα, κυρίως στα νοτιοδυτικά της Τουρκίας, το φαινόμενο αυτό παρατηρείται ήδη εδώ και σχεδόν τρεις εβδομάδες από τις αρχές του μήνα. Καύσωνα σπλήττει όμως και την Ουγγαρία, όπου η μετεωρολογική υπηρεσία εξέδωσε έκτακτο δελτίο προειδοποιώντας για ασυνήθιστες θερμοκρασίες σε όλη τη χώρα μέχρι και τα μεσάνυχτα του Σαββάτου. Ο κόσμος καλείται να παραμείνει σε κλειστούς χώρους και να πίνει πολλά υγρά, ιδίως νερό, καθώς ο υδράργυρος αναμένεται να καταγράψει άνοδο ρεκόρ. Την ίδια ώρα, σε άλλες περιοχές της κεντρικής Ευρώπης δημιουργούνται προβλήματα από τις βροχές, τις καταιγίδες και τους ισχυρούς ανέμους. Όπως στην Γερμανία, που αυτές τις ημέρες φιλοξενεί το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Ποδοσφαίρου. Η Φανζόν στην Λειψία έκλεισε για λόγους ασφαλείας το απόγευμα της Τρίτης εξαιτίας των θυελλωδών ανέμων και της καταιγίδας που έπληξε την πόλη. Έκτακτο δελτίο πρόγνωσης επικίνδυνων καιρικών φαινομένων εκδόθηκε για αρκετές ακόμα περιοχές, με τους μεγαλύτερους κινδύνους να εντοπίζονται σε μια μεγάλη έκταση από τα κρατήδια Ρινανία Παλατινάτο και Βόρεια Ρινανία Βεσφαλία ως τα κεντρικά και ανατολικά της χώρας. Ο Ρώσος Πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν έφτασε στην πρωτεύουσα της Βόρειας Κορέας Πιονγκιάνγκ για την πρώτη του επίσημη επίσκεψη εδώ και πολλά χρόνια. Τον υποδέχθηκε στο αεροδρόμιο ο ηγέτης της Βόρειας Κορέας Κιμ Γιονγκ-ουν. Ο Πούτιν συνοδεύεται από πολλούς κορυφαίους αξιωματούχους, μεταξύ των οποίων ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης Ντένις Μαντρούροφ, ο υπουργός άμυνας Ανδρέι Μπελούσοφ και ο υπουργός εξωτερικών Σεργέι Λαυρόφ, σύμφωνα με το σύμβουλό του για την εξωτερική πολιτική Γιούρι Ουσάκοφ. Η Βόρεια Κορέα βρίσκεται υπό βαριές οικονομικές κυρώσεις από το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ για τα πυρηνικά όπλα και τα πυραυλικά της προγράμματα, ενώ η Ρωσία αντιμετωπίζει επίσης κυρώσεις από τις Ηνωμένες Πολιτείες και τους δυτικούς εταίρους της για τη σύγκρουση στην Ουκρανία. Οι δεσμοί της Μόσχας με τη Βόρεια Κορέα αποδυναμώθηκαν μετά τη Σοβιετική κατάρρευση το 1991. Ο Κιμ Γιονγκ-ουν συναντήθηκε για πρώτη φορά με τον Πούτιν το 2019 στο ανατολικό λιμάνι της Ρωσίας, στο Βλαδιβοστόκ. Μετά τη Βόρεια Κορέα, του Κρεμλίνου είπε ότι ο Πούτιν θα επισκεφθεί επίσης το Βιετνάμ για συνομιλίες που αναμένεται να επικεντρωθούν στο εμπόριο. Με το πρώτο φως, ένας ολόκληρος νομός ανασένει.
ξεκινά να κινείται και συνεχίζει δυνατά να παράγει, να δημιουργεί, να προσφέρει. Καλημέρα. Για αυτή την επαφή που δίνει ζωή. Για αυτή την επιλογή που έχει ποιότητα. Για αυτή τη στιγμή που έχει αξία. Ευχαριστώ. Στηρίζω τον τόπο. Επιλέγω Μεσσηνία. Επιμελητήριο Μεσσηνίας. Σπούργοι της Τρανς. Μεταφορές από το 1943. Καναδάς, Αυστραλία, Αμερική, Ευρώπη, Αθήνα. Παντού, δίπλα σας. Μεταφορά ελαιολάδου και δεμάτων. Χρόνια τώρα στηρίζουμε τους παραγωγούς και μεταφέρουμε το ελαιόλαδό σας παντού. Σπούργοι της Τρανς. Τώρα και μεταφορά ευπαθών προϊόντων σε ελεγχόμενη ψήξη. Ανταποδίδουμε την εμπιστοσύνη σας με νέες μειωμένες τιμές. Σπούργοι της Τρανς. Λεωφόρος Αθηνών 186. Τηλέφωνο 27210-22-266. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση Μπέστα. Από όλους όσους και σήμερα εργάστηκαν για την ενημέρωσή σας, καλή σας νύχτα.